Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο της γνωστής ιατρικής εταιρείας Leonil Hellas. Μιας εταιρείας η οποία ήρθε να φέρει την επανάσταση στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Τι είναι λοιπόν το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι μια ηλεκτρονική συσκευή η οποία αντικαθιστά το κλασικό βλαβερό κάπνισμα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ξεφορτώνεστε 4.000 βλαβερές ουσίες και πάνω από 30 καρκινογόνες. Δεν αξίζει να κοιτάξουμε προς αυτή την εταιρεία, προς αυτό το τσιγάρο? Και αφήστε με να σας εξηγήσω τι ακριβώς κάνει το ηλεκτρονικό τσιγάρο, από τι αποτελείται και γιατί είναι καλύτερο για την υγεία σας. Τι κάνει λοιπόν, φίλοι μου, το ηλεκτρονικό τσιγάρο της Leonil? Θα σας πω τι δεν κάνει. Δεν βλάπτει την υγεία σας. Δεν σας βάζει να βγάζετε περιττά χρήματα τέτοιους καιρούς από την τσέπη σας. Γιατί? Γιατί θα σας βοηθήσει να σώσετε μέχρι το 90% των χρημάτων που δίνετε αυτή τη στιγμή για τσιγάρα. Καταφέρνετε να βλάπτετε την υγεία σας, να βλάπτετε την τσέπη σας. Δεν καπνίζουμε λοιπόν, φίλοι μου. Ατμίζουμε. Ατμίζουμε υγιεινά, με λιγότερα έξοδα, με λιγότερη γκρίνια από τη γυναίκα, από το γνωστό, από τον αντικαπνιστή. Γιατί δεν τους μυρίζει. Δεν θα σας παραπονεθεί κανένας για άσχημη μυρωδιά. Κανένας δεν θα μπορέσει να σας πει στο εστιατόριο «Σβήστε το τσιγάρο, απαγορεύετε το κάπνισμα». Γιατί? Γιατί δεν καπνίζουμε, φίλοι μου. Ατμίζουμε. Από τι αποτελείται λοιπόν το ηλεκτρονικό μας τσιγάρο? Το ηλεκτρονικό μας τσιγάρο έχει μία μπαταρία, έναν ατμοποιητή και ένα φιλτράκι ή αλλιώς δεξαμενή. Στο φιλτράκι δεξαμενή λοιπόν βάζουμε το υγρό που θέλουμε να ατμίσουμε. Η τάπα, όπως βλέπετε, είναι σιλικονένια, έτσι ώστε να αποφεύγονται διαρροές που σίγουρα όλοι έχουν αντιμετωπίσει προβλήματα, όσοι ατμίζουν. Ο ατμοποιητής είναι ο κλασικός EGOTAF. Αποτελείται λοιπόν ο ατμοποιητής μας από την αντίσταση, μέσα από μία ακίδα η οποία είναι υπεύθυνη για να διοχετεύει το υγρό κατευθείαν μέσα στον ατμοποιητή. Εδώ βλέπετε λοιπόν την ακίδα και δεξιά αριστερά η πάνω κάτω, όπως το βλέπετε εσείς, έχει δύο σχισμές, δύο οπές. Από αυτές έρχεται λοιπόν ο ατμός καθώς εμείς ατμίζουμε. Και το τελευταίο λοιπόν κομμάτι από το οποίο αποτελείται το ηλεκτρονικό μας τσιγάρο είναι η μπαταρία. Η κασετίνα που θα παραλάβετε λοιπόν είναι αυτή εδώ. Έχει μέσα δύο ηλεκτρονικά τσιγάρα έτοιμα προς χρήση, με την μπαταρία, τον ατμοποιητή και το φιλτράκι, φορτιστή USB και τοίχου, και εξτρά 5 φιλτράκια. Αυτή είναι η συσκευασία για την οποία καλείστε να πληρώσετε 75 ευρώ και να ξεφορτωθείτε μια για πάντα το τσιγάρο από τη ζωή σας. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο Leonil μπορείτε να το παραγγείλετε σε 3 διαφορετικά υπέροχα χρώματα. Σε μαύρο, σε ασημί και για πρώτη φορά στην ελληνική αγορά σε ροζ. Γιατί δικαίωμα στο άτμισμα έχουν και οι γυναίκες. Δώστε λοιπόν 75 ευρώ και γλιτώστε μια για πάντα από τις βλαβερές ουσίες, από τις μυρωδιές, από την άσχημη συνήθεια. Πάρτε τηλέφωνο στα νούμερα που αναγράφονται. Ακούσατε πολλά. Είδατε πολλά. Καταλάβατε ακόμα περισσότερα. Καταλάβατε πόσο κακό κάνει το κανονικό τσιγάρο στην υγεία σας. Ξέρετε όμως ότι είναι μια συνήθεια που δεν κόβεται. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να κόψουμε το κάπνισμα. Μπορούμε όμως να το αντικαταστήσουμε. Μπορούμε να μην ξαναχρειαστούμε ποτέ τσιγάρο στη ζωή μας. Και αυτό πώς θα το καταφέρουμε? Παίρνοντας ένα τσιγάρο Leonil. Ένα ηλεκτρονικό τσιγάρο το οποίο είναι χωρίς προβλήματα και θα μας βοηθήσει για πάντα.
μας φίλοι, μόλις σας παρουσιάσαμε το δημοφιλέστερο και το καλύτερο ηλεκτρονικό τσιγάρο της εταιρείας Leonil. Μετά από δικιά σας απέτηση, ζητώντας μας κάτι πιο κομψό, κάτι πιο μικρό, κάτι περισσότερο designato, ερχόμαστε να σας παρουσιάσουμε μια καινούργια σειρά ηλεκτρονικού τσιγάρου, το Ellipse. Ελάτε μαζί μου να δούμε από τι αποτελείται. Αποτελείται από 4 μέρη. Το καπάκι, τη δεξαμενή, τον ατμοποιητή και την μπαταρία. Και εδώ η Leonil καινοτομή. Όλα τα καπάκια έχουν λεπτό στόμιο, έτσι ώστε το άτμισμα να γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Όλες οι δεξαμενές έχουν ειδική τάπα σιλικόνης, έτσι ώστε και το γέμισμα της δεξαμενής να είναι πολύ πιο εύκολο, αλλά και να μην έχουμε καμία απολύτως διαρροή κατά το άτμισμα του ηλεκτρονικού μας τσιγάρου. Ο ατμοποιητής μας, όπου εδώ καινοτομούμε, μας παρουσιάζει ένα ειδικό τείχομα γύρω από την ακίδα, έτσι ώστε να κρατάει σταθερή τη δεξαμενή όσο τον έχουμε τοποθετημένο πάνω στον ατμοποιητή. Και η μπαταρία μας, η οποία κρατώντας πατημένο το κουμπάκι, ενεργοποιεί τον ατμοποιητή και παράγει ατμό για να ατμίσουμε το ηλεκτρονικό μας τσιγάρο. Πάμε τώρα να δούμε σε τι συσκευασίες βγαίνει και σε τι χρώματα μπορούμε να το αποκτήσουμε. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο Ellipse της Leonil μπορείτε να το αποκτήσετε σε 3 πολύ όμορφα χρώματα. Σε μαύρο, σε ασημένιο και σε λευκό. Η κάθε συσκευασία περιλαμβάνει 2 τσιγάρα του ίδιου χρώματος. Τι θα παραλάβετε? Ένα κουτί με το ηλεκτρονικό τσιγάρο Ellipse της Leonil. Μέσα θα βρείτε 2 ηλεκτρονικά τσιγάρα, 2 μπαταρίες, 2 ατμοποιητές, 2 καπάκια, εγχειρίδιο χρήσης, 5 δεξαμενές, και 5 προστατευτικά σιλικόνης για το καπάκι. Επίσης, μέσα στη συσκευασία θα βρείτε φορτιστή αντάπτορα τοίχου και καλώδιο USB φόρτισης της μπαταρίας του ηλεκτρονικού τσιγάρου Leonil. Φίλες και φίλοι, βαρεθήκατε το τσιγάρο, θέλετε να το κόψετε? Μην το σκέφτεστε άλλο. Η εταιρεία μας προσφέρει τα καλύτερα ηλεκτρονικά τσιγάρα με όλες τις πιστοποιήσεις που χρειάζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. CE, ROHS, όλα τα πιστοποιητικά που χρειάζονται για να πωλούνται τα ηλεκτρονικά τσιγάρα νομίμως από την καλύτερη εταιρεία με ιατρικά στην Ελλάδα, τη Leonil Ελλάς. Μόνο με 95 ευρώ η κασετίνα του Ellipse. Προλάβετε τώρα! Αγαπητοί φίλοι, ήρθε η ώρα να σας παρουσιάσουμε ένα ιδιαίτερο κομμάτι της γκάμας μας. Ένα ηλεκτρονικό τσιγάρο που δεν μοιάζει με κανένα άλλο. Ένα στολίδι για το γραφείο σας. Ένα κόσμημα για δύσκολα γούστα. Ηλεκτρονική πίπα Leonil. Με πραγματικό βάρος, σωστό ζύγισμα, όμορφο φινίρισμα. Πόσες φορές δεν έχετε βρεθεί στη δύσκολη θέση να αφήσετε το αγαπημένο σας αξεσουάρ καπνίσματος στο τραπέζι γιατί σας έχουν κάνει παρατήρηση? Πόσες φορές δεν σας έχουν στραβοκοιτάξει επειδή τους ενοχλεί ο καπνός σας? Πόσες φορές σας έχει συμβεί αυτό? Πλέον όμως δεν πρόκειται να σας ξανασυμβεί. Γιατί? Γιατί με την ηλεκτρονική πίπα Leonil κανείς δεν θα ενοχληθεί. Όμως η απόλαυση που λαμβάνετε από την πίπα σας θα παραμείνει και θα ενισχυθεί. Για ποιο λόγο? Γιατί πλέον μπορείτε να ατμίζετε παντού. Ποιότητα ατμού τρομερή. Ποσότητα πολύ μεγάλη. Δείτε.
Ας περάσουμε λοιπόν στο τι περιλαμβάνει το πακέτο. Το πακέτο περιλαμβάνει μία ηλεκτρονική πίπα, ένα εξτρά στόμιο, ένα φορτιστή τοίχου, 2 μπαταρίες και 3 καρτομάιζερ. Τι είναι το καρτομάιζερ? Το καρτομάιζερ είναι το αντίστοιχο, η αντίστοιχη δεξαμενή που είδαμε και στα προηγούμενα ηλεκτρονικά τσιγάρα, υπεύθυνη για να συγκρατεί το υγρό σας. Όπως βλέπετε αγαπητοί φίλοι, είναι ένα κόσμημα. Είναι ένα πολύ όμορφο κομμάτι. Είναι μία ηλεκτρονική συσκευή η οποία μιμείται απόλυτα την κλασική πίπα. Την έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές αυτή τη λέξη. Εγώ όμως επιμένω να τη χρησιμοποιώ. Και να το μούμε φίλοι μου. Και να το μούμε γιατί μια τέτοια ηλεκτρονική συσκευή κοστίζει μόνο 129 ευρώ. Γιατί πλέον με μόνο 129 ευρώ μπορούμε να ατμίζουμε παντού. Χωρίς να έχουμε πρόβλημα με τους γύρω μας, χωρίς να μας τραβοκοιτάει κανένας, χωρίς να ενοχλούμε κανένα. Δεν χρειάζεται πλέον να μένουμε μόνο μέσα στο γραφείο, μόνο μέσα στο σπίτι. Με μόνο 129 ευρώ μπορούμε να ατμίσουμε παντού. Και δεν ξεχνάμε το κυριότερο. Δεν ξεχνάμε ότι όλα μας τα προϊόντα είναι εγκεκριμένα. Όλα μας τα προϊόντα έχουν σε έχουν RoHS. Έχουν περάσει και έχουν πάρει όλες τις πιστοποιήσεις. Γι' αυτό λοιπόν καλέστε τώρα. Γιατί ένα τέτοιο κόσμημα, ένα τέτοιο στολίδι δεν θα μπορούσε παρά να υπάρχει σε περιορισμένο αριθμό. Γι' αυτό προλάβετε. Καλέστε τώρα και αυτό το κόσμημα, αυτή η υπέροχη ηλεκτρονική πίπα μπορεί να γίνει δική σας. Αγαπητοί φίλοι, σας παρουσιάσαμε 3 τρόπους να σώσετε την υγεία σας. Γλιτώνοντας 4.000 τοξικές ουσίες και πάνω από 30 καρκινογόνες. Να σώσετε την τσέπη σας. Εξοικονομώντας έως και 90% των χρημάτων σας. Και να κρατήσετε τη συνήθεια. Με ποιότητα, χωρίς διαρροές και με την πιστοποίηση της πιο γνωστής εταιρείας πάνω στα ιατρικά, τη Leonil Hellas. Ας ανακεφαλαιώσουμε λοιπόν και ας δούμε τι πακέτα μπορείτε να αγοράσετε. Ηλεκτρονικό τσιγάρο EGOTAF της Leonil Hellas. Το καλύτερο ηλεκτρονικό τσιγάρο στον κόσμο. Χωρίς διαρροές, με την καλύτερη ποιότητα. Η κασετίνα περιλαμβάνει 2 τσιγάρα και μπορείτε να το έχετε σε 3 εκπληκτικά χρώματα. Μαύρο, ροζ και ασημένιο. Στην εκπληκτική τιμή των 75 ευρώ μόνο. Ellipse, το πιο μικρό και κομψό ηλεκτρονικό τσιγάρο της γκάμας μας. Σε 3 υπέροχα χρώματα, λευκό, μαύρο και ασημή. Η κασετίνα με τα 2 ηλεκτρονικά τσιγάρα μόνο στα 95 ευρώ. Δεν είναι ούτε 1, ούτε 2, αλλά 3. 3 είναι οι λύσεις που υπάρχουν για να κόψετε το κάπνισμα και να ξεκινήσετε τώρα μια υγιεινότερη ζωή. Καλέστε στο 2610 425 205, επαναλαμβάνω 2610 425 205 και επιλέξτε τη λύση που σας ταιριάζει.